Από τα χειρότερά μου είναι να φτάνω στο σημείο να λέω εγώ καλά σου τα έλεγα. Όμως, το τελευταίο διάστημα είδε το φως της δημοσιότητας μία είδηση η οποία δεν είναι καθόλου ευχάριστη και πρόκειται για την αναβολή της συμβασιοποίησης του οδικού τμήματος του Αγίου Στεφάνου, της παράκαμψης της Χαλκίδας με τη στενή έννοια, για ένα ακόμα χρόνο. Πάει δηλαδή ένα χρόνο παραπίσω. Γιατί γίνεται αυτό? Γίνεται γιατί διαπιστώθηκαν κάποιες εμπλοκές με την αρχαιολογική υπηρεσία. Οι εμπλοκές αυτές δεν ήσαν ευνίδιες, εμείς τις είχαμε προβλέψει, δεδομένου του ότι η χάραξη η οποία έχει προκριθεί για τον Άγιο Στέφανο είναι πάνω στις πηγές οι οποίες είναι γνωστές ως πηγές της Αρέθουσας και πάνω σε αρχαιολογικά τοπόσημα, αλλά και τοπόσημα της νεότερης ιστορίας, δηλαδή βιομηχανικά κτίρια της νεότερης εποχής που θεωρούνται προστατευτέα. Πέραν αυτών, δημιουργεί μια τύφλωση στο παράκτιο μέτωπο. Φανταστείτε δηλαδή ένα αυτοκινητόδρομο, ο οποίος να περνάει στην περιοχή του Αγίου Στεφάνου, πάνω στο παράκτιο μέτωπο και επομένως να αποκλείει την πρόσβαση σε αυτό. Στον αντίποδα υπήρχε μια πρόταση με την οποία συμφωνεί και η αρχαιολογία και εμείς είχαμε επιμείνει πάρα πολύ σε αυτή την πρόταση όταν έγινε συζήτηση στο Δημοτικό Συμβούλιο για την έγκριση των περιβαλλοντικών όρων, που είναι η ζεύξη του κόλπου του Αγίου Στεφάνου. Η ζεύξη του κόλπου του Αγίου Στεφάνου δημιουργεί και μια λιμενολεκάνη, η οποία θα μπορούσε κάλλιστα να χρησιμοποιηθεί τόσο ως μαρίνα, όσο και ως ένας χώρος στον οποίο θα μπορούσαν να εγκατασταθούν τα παλιά καρνάγια, δηλαδή οι μικρές επισκευαστικές μονάδες που αυτή τη στιγμή είναι στην περιοχή της Αγίας Μαρίνας. Αυτή η ολοκληρωμένη πρόταση την οποία κάναμε εμείς, ήταν και πρόταση της μελέτης, δεν μας ήρθε ξαφνικά έτσι στο μυαλό μας, απορρίφθηκε λόγω κόστους. Όπως αναλύσαμε κατά τη συζήτηση της μελέτης περιβαλλοντικών επιπτώσεων, το κόστος αυτό δεν ήταν μεγαλύτερο στην πραγματικότητα από 10 εκατομμύρια ευρώ. Ένα κόστος πάρα πολύ μικρό, ιδίως συγκρινόμενο με την ανταποδοτικότητα του έργου, και μάλιστα για να αποδείξουμε το πόσο ανταποδοτικό ήταν το έργο αυτό, αποδείξαμε ότι με βάση τον κυκλοφοριακό φόρτο που προεβλεπόταν από τη μελέτη θα μπορούσε με 1 ευρώ διόδιο να αποσβεστεί αυτή η δαπάνη μέσα σε μόλις 1 χρόνο. Φυσικά δεν προτείναμε το διόδιο αυτό, αλλά το κάναμε σαν μια μαθηματική άσκηση για να αποδείξουμε πόσο ανταποδοτικό είναι το έργο. Ούτως εχόντων των πραγμάτων, το πιθανότερο είναι, ύστερα από όλες αυτές τις καθυστερήσεις, η γνωμοδότηση της αρχαιολογικής υπηρεσίας να είναι τελικά αρνητική, κατά τρόπο οριστικό και αμετάκλητο. Επομένως, τίθεται το ερώτημα, μήπως αντί να περιμένουμε να χάσουμε και άλλο χρόνο, θα έπρεπε να αναθεωρήσουμε οίκοθεν την προσέγγιση και να προσανατολιστούμε στη θαλάσσια χάραξη, η οποία είναι και η μόνη βιώσιμη και η μόνη η οποία προστατεύει το πολιτιστικό και ιστορικό κεφάλαιο της πόλης μας, έτσι ώστε αφενός με να κερδίσουμε χρόνο, αφετέρου να προσανατολιστούμε έγκαιρα σε μια βιώσιμη λύση για τη χάραξη της παράκαμψης του Αγίου Στεφάνου. Γεια σας.